Για τους φίλους που είναι τώρα συντονισμένοι στο ραδιοφωνικό μαγκαζίνο, σας έχω κάτι από το αρχείο μας. Έχει επιμεληθεί το μοντάζ, εκπομπή μας. Χρόνια πολλά, κύριε Οικονόμου. Χρόνια πολλά, κύριε Παντελόπουλο, σε εσάς, τους εργαζόμενους, σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, υπάρχει μια διαμαρτυρία για πολλωστή φορά. Για πολλωστή φορά. Να πούμε για αυτήν την ανεξάρτητη κίνηση, κύριε Οικονόμου, δύο λόγια και μετά να περάσουμε στο θέμα το οποίο βάλατε στην έχετε θέσει προς δημοσίευση από την εκπομπή μας. Εντάξει, γενικότερα η κίνησή μας έχει μια δεκαετή ιστορία. Αυτή τη κίνηση είναι, έχω καταλάβει καλά ότι θέλετε να φύγετε από το Δήμο. Όχι απλά θέλουμε να φύγουμε τώρα. Έχουμε εδώ και 10 χρόνια από τον καιρό που ψηφίστηκε ο 3852 Καλλικράτης. Κύριε Οικονόμου, μου θυμίζει η Ισπανία αυτό. Στους Καταλανούς. Μάλιστα. Εντάξει, υπάρχουν και κάποιοι άλλοι τροτικίες. Γιατί εσείς θέλετε να φύγετε από το Δήμο? Να ξεκινήσω από εκεί. Θεωρούσαμε από τότε ότι το Αίγυο είναι μια παρακμάζουσα πόλη και αν δενόμαστε στο άρμα του θα παθαίναμε ζημιές, τις οποίες και πάθαμε. Και παθαίνουμε συνεχώς. Και να σας πούμε γιατί θεωρούμε ότι είναι άλλη περιοχή μας. Γιατί από το Σεληνούντα και ανατολικότερα έχουμε εντελώς άλλη διαφορετική αστική ή μη αστική ανάπτυξη, αγροτοτουρισμό. Έχουμε μια άλλη όσμωση με την πρωτεύουσα, αν θέλετε, λόγω των παραθεριστικών κατοικιών. Σίγουρα άλλα έσοδα, γιατί δεν βασιζόμαστε στο μόνιμο πληθυσμό, αλλά σε αυτούς που κατά τους καλοκαιρινούς μήνες αλλά και ενδιάμεσα διπλασιάζουν και τριπλασιάζουν τον πληθυσμό μας. Ανθρώπους οι οποίοι έχουν πάρει σπίτια εδώ και διαμερίσματα στην Άκπατα, ας πούμε. Και έχουμε σίγουρα μια άλλη βιωσιμότητα από μόνοι μας. Πολύ καλύτερο οικονομικό επίπεδο σαν δημοτικό ταμείο, ας πούμε, και θα μπορούσαμε σίγουρα να έχουμε κάνει άλλα πράγματα στον τόπο μας. Δυστυχώς αυτά τα απομυζά η πρωτεύουσα του Δήμου και τι να πούμε ότι αυτή τη στιγμή γίνεται τέταρτη ανάπλαση μέσα σε 10 χρόνια στην πρωτεύουσα και εδώ. Ας πούμε για ένα γήπεδο, ας πούμε. Να πούμε. Τώρα, να σας πούμε στο προηγούμενο δελτίο τύπου που σας στείλαμε, αποδείξαμε με τιμολόγια, με ειδοποιήσεις και αποδείξεις ότι τα τέλη, τα δημοτικά τέλη, οι 4 πυλώνες τους, δηλαδή τα αλτερευτικά ίδρυυση, το τέλος αποκομιδής απορριμμάτων και τα τέλη νεκροταφείου έχουν αυξηθεί κατά 250%. Το αποδεικνύει, το έχουμε αποδείξει αυτό. Με κορονίδα βέβαια το τέλος απορριμμάτων, το οποίο έχει πάει το 700% επάνω. Εμείς όταν είχαμε χιτά εδώ πέρα, ως Αιγύρα κράτα διακοφτό, με γνωστά προβλήματα τα μετά, τα ξέρετε τώρα, πληρώναμε 35 και 60 τον τόνο και αυτή τη στιγμή πληρώνουμε 150 και δεν ξέρουμε και τι γίνεται. Με κορονίδα τώρα, με ναυαρχίδα στο μεγάλο πρόβλημα, αυτό που συνέβη τώρα, για το οποίο βγάλαμε και την ανακοίνωση. Για το 1% λέτε? Για το 1%, αυτό είναι παγκόσμια πρώτη. Τι σημαίνει 1% για να καταλάβουν και οι αγρότες? Σημαίνει ότι ξεκίνησε η συζήτηση του Δήμου με τους εργολάβους από το ποσό των 4.750.000 ευρώ για την αποκομιδή των απορριμμάτων. Δόθηκαν 2 στην Οικονομική Επιτροπή, 2 προσφορές, η μία με 1% και η άλλη με 30%. Νομίζω γι' αυτό είχαμε καλέσει η Κατερίνα και από την αντιπολίτευση, τον κύριο Κωνσταντινόπουλο, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, γίνεται ένας πανζουλισμός με αυτό το θέμα. Υπάρχει αναστάτωση δηλαδή και στις παρατάξεις τις δημοτικές. Με τα γνωστά προβλήματα ότι άλλοι πάνε, άλλοι δεν πάνε. Γίνεται ένα δημοτικό συμβούλιο, πάνε μόνο της συμπολίτευσης, γίνεται ένα άλλο με τους 20 της αντιπολίτευσης. Καλά, τώρα που το λέτε, είχαμε και εδώ και στο δικό μας Δήμο. Ξέρουμε και αυτά. Άλλοι πηγαίνουν, άλλοι δεν πηγαίνουν κλπ. Τέλος πάντων, όλα είναι έγκυρα και όλα είναι άκυρα. Εσάς το 1% είπατε σημαίνει. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, τι γίνεται. Ενώ στην Οικονομική Επιτροπή παρουσιάζονται οι 2. Ξέρετε τώρα ότι με τον νόμο Θεοδωρικάκου οι αποφάσεις της Οικονομικής Επιτροπής επέχουν ισχύ απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, έτσι. Δεν πάει καν στο Δημοτικό Συμβουλίο, είναι κάτι ανάλογο με το π.χ. με το περιβαλλοντικό τμήμα της περιφέρειας, ότι βγάζανε 13 του περιβαλλοντικού περιφερειακού συμβουλίου ίσχυε ως περιφερειακή απόφαση. Το ίδιο γίνεται τώρα με τις επιτροπές για να αρθούν οι αδυναμίες της απλής αναλογικής και τέτοια.
Τέλος πάντων, στην Οικονομική Επιτροπή λοιπόν πήγαν οι δύο προτάσεις. Διαβεβαιώθηκε η Οικονομική Επιτροπή, που είναι διαπαραταξιακή αλλά με πλειοψηφία της Δημοτικής Παράταξης που κυβερνάει, ότι εντάξει, θα πάρουμε το 30%. Αυτό σημαίνει ένα 400 έκπτωση. Ό,τι θαύματος όμως ο έμπειρος εργολάβος δεν έχει πάει τα συνοδευτικά χαρτιά και δεν τα πάει και πρόθεσμα, εκπίπτει. Εμείς έχουμε πλανώνται ερωτήματα τώρα στον κόσμο, όχι μόνο για αυτά, και σε εμάς φυσικά, για τι βλάβη μπορούμε να πάθουμε, δηλαδή, και τι άλλη βλάβη μπορούμε να πάθουμε για να μαζέψουμε τα σκουπίδια μας. Ειδικά εμείς οι Ανατολικοαιγιαλείς. Γιατί έχουμε και τα φοβερά προβλήματα της τελευταίας διετίας, τριετίας, που θυμάστε, κλείσαμε δρόμους, κάναμε τα πάντα για να κλείσουμε το Χιτά επιτέλους, ο οποίος είχε γίνει πια αιστεία μόλυνσης σε ακτίνα χιλιόμετρων. Τα αποστραγγίδια, τα μαύρα κατεβαίναν στον Κορινθιακό. Ο υδροφόρος ορίζοντας στα 180 μέτρα είχε 8 δηλητήρια, δικαστήρια, χαμός έγινε. Και πληρώνουμε 155 ευρώ τον τόνο, και αντί να με 30% να πάει, ξέρω εγώ, στα 100-110, συνεχίζουμε το ίδιο πράγμα. Αντί τα λεφτά δηλαδή να γίνονται, τα δημοτικά χρήματα να γίνονται έργα που θα μπορούσαν να βοηθήσουν την καθημερινότητα του πολίτη, μπαίνουν, δεν ξέρω κι εγώ, σε πλανώνται ερωτήματα. Εντάξει, δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά τη σύμβαση αυτή. Από πέρσι έχουμε πρόβλημα με τα αρδευτικά. Εν μέσω πανδημίας ανέβηκαν και αυτά. Από π.χ. η ίδρυυση έφτασε από 14 λεπτά το κυβικό στα 30. Η άρδευση στους αγρότες ήταν εδώ στο διακοπτό που μιλάω εγώ τώρα και ξέρω, αλλά και στην Αιγύρα και στην Ακράτα. Υπήρχαν στρέμματα που είχαν το ΕΒ και πληρώνανε και 5 και 6 και 7 ευρώ το στρέμμα. Και αυτή τη στιγμή πήγαν 25. Μετά από πολλή πίεση θα πήγε 14. Η ΔΕΙΑ πήγε στο Δήμο, ισχύει, δεν ισχύει, από το Δήμο σε έναν ιδιώτη. Δηλαδή πληρώνουμε έναντι, δεν ξέρουμε τι θα πληρώσουμε. Υπάρχει ένα αδίκητο. Μάλιστα. Εκεί λοιπόν έρχεται η δική σας η κίνηση και λέει stop. Εμείς θέλουμε να απέχουμε και θέλουμε να νοικοκυρευτούμε, κύριε Παντελώτη. Μάλιστα. Κρατάω αυτό. Απέχουμε. Δεν θέλουμε να μην πληρώνουμε. Πληρώνουμε έναντι. Εμείς καλούμε τον κόσμο να πληρώνει έναντι. Όπως έναντι στέλνουν ειδοποιητήρια, έναντι να πληρώνουμε και εμείς μέχρι να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Τώρα, τι απήχηση έχει η ανεξάρτητη κίνηση, κύριε Οικονόμου? Κοιτάξτε, σαν κίνηση θεσμικά, μέσα στον κορονοϊό φτιάξαμε το συμβούλιο μας. Καταλαβαίνετε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε ούτε μεγάλη συνέλευση. Οι συνελεύσεις στα χωριά δυστυχώς ακυρώθηκαν. Αυτό όμως που να σας πω, διαπιστώνουμε εμείς όταν μιλάμε με την κοινωνία, είναι ότι είναι τεράστια η απήχηση. Δηλαδή, μόνο, να τα πούμε και ομάτα πράγματα, μόνο οι άνθρωποι, το κομμάτι της κοινωνίας που καθιονδήποτε τρόπο έχει σχέση με αυτό το Δήμο είναι αρνητικό ή διστακτικό. Όλοι οι άλλοι έχουν καταλάβει τη βλάβη που έχουμε πάθει και δεν έχουν κανένα πρόβλημα να κάνουμε ένα δικό μας Δήμο πιο μικρό, πιο νοικοκυρεμένο, πιο ευέλικτο, βιώσιμο. Άρα η ανεξάρτητη κίνηση Ανατολικής Αιγιάλειας λέει δικό της Δήμο. Λέμε να ισχύσει αυτό το υπεσχημένο από το προσχέδιο του Καλλικράτη. Υπήρχε Δήμος Ανατολικής Αιγιάλειας, ήταν 6 οι Δήμοι, δεν ξέρω αν τα ξέρετε αυτά τώρα. Όποιος ανατρέξει τον Απρίλιο του 10, ας πούμε, στο προσχέδιο του Καλλικράτη, θα βρει και το δεύτερο Δήμο Ανατολικής Αιγιάλειας με έδρα το διακοπτό ήταν. Μάλιστα. Και καταργήθηκε ό,τι θαύματος. Και από τότε παλεύουμε μέχρι να ανεξαρτητοποιηθούν. Και επικαιροποιούμε βέβαια σε κάθε υπουργό και μιλάμε, είμαστε και τώρα σε επαφή. Εντάξει, εισπράττουμε συμπάθεια. Μην ξεχνάτε ότι πέρυσι μ' άρεσε αυτό που είπατε, εισπράττεται συμπάθεια. Ναι, και γίνανε 12, επίκειται κι άλλες χωροταξικές αλλαγές στον Καλλικράτη. Και γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί έχει συσταθεί μια επιτροπή επανεξέτασης Δήμων από τον 4600 από τον νόμο που έσπασε τους άλλους Δήμους, και αυτή συνεδριάζει κατά τακτά διαστήματα και εκεί μέσα πιστεύουμε ότι κάποια στιγμή θα συζητήσει και το δικό μας το θέμα που τρέχουμε τέλος πάντων. Ωραία. Κύριε Οικονόμου, να σας ευχαριστήσω, να σας ευχηθώ χρόνια πολλά. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο για να κλείσουμε, να πείτε. Εμείς τώρα το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ηρεμία και να μπουν τα πράγματα σε σειρά, και να πούμε ότι με το νομικό μας κομμάτι δεν αφήνουμε τίποτα να περάσει έτσι. Εντάξει, δηλαδή μια και ήδη άρχισαν τους δρόμους με εξώδικα και εισαγγελικές παρεμβάσεις. Ό,τι έχει παρανομίες θα το προχωράμε, γιατί
Δεν σας κρύβουμε ότι ειδικά στο κομμάτι της ΔΕΙΑ που περιλαμβάνει και ένα καταργημένο 80% και τέτοια υπάρχουν δεν είναι όλα νομότυπα. Θα προχωρήσουμε. Δεν θα μείνει τίποτα έτσι πάντως, θα τα εξετάζουμε. Δηλαδή μέσα σε όλη αυτή την ιστορία που περνάμε και στον Κικαιώνα πρέπει να έχουμε και τις κεραίες μας δεδομένες. Όλα στο φως. Να θυμίσω και κάτι που έπαιζε τα προηγούμενα χρόνια πριν τα μνημόνια. Όλα στο φως. Όλα στο φως. Όλα στο φως. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Οικονόμου. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά.